Νομίζω πως η Βουλή, η πλειοψηφία της Βουλής θα έρθει στο ύψος των περιστάσεων και σε μια πολύ δύσκολη στιγμή για τη χώρα, στην οποία ανταποκρίθηκε θετικά ο Πρωθυπουργός και ο Υπουργός Οικονομικών, καθώς είχαν πάρει και τη συγκεκριμένη εντολή από την Βουλή, σε μια στιγμή που υπήρξε πραγματικά μια πίεση στα όρια πραξικοπηματικών ενεργειών απέναντι στη χώρα, θα υπάρξουν αυτές οι αποφάσεις που θα διευκολύνουν στο να μπούμε σε μια μεγαλύτερη κανονικότητα, θα έλεγε κανείς, και εκεί πλέον όλοι θα κριθούν με την εφαρμογή της πραγματικής κυβερνητικής πολιτικής, που βεβαίως δεν θα είναι μόνο η συμφωνία. Οι διαρροές που έχουμε από το ΣΥΡΙΖΑ θα μπορούν να δυσκολευτούν. Δεν μπορώ να απαντήσω σε όλα μαζί. Μέσα στη Βουλή θα εκφραστούν όλες οι απόψεις και με την ευθύνη που θα πάρει καθένας στις ψηφοφορίες που θα γίνουν, θα καθορίσει και την πορεία της κυβέρνησης και την πορεία του ιδίου προφανώς. Τι θα γίνει, κύριε Υπουργέ, αν την ψηφίσουν λιγότεροι από 151 βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ? Αυτό θα το δούμε τότε. Αυτό θα το δούμε τότε. Δηλαδή δεν υπάρχουν ζητήματα δεδηλωμένης τυπικά, ουσία όμως θα το δούμε τότε. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να μην στηριχτεί ο Πρωθυπουργός στο να συνεχιστεί αυτή η πορεία για μια συμφωνία, τη στιγμή που δεν πρέπει να ξεχνάει κανείς ότι η χώρα βρίσκεται με 17 μέρες capital control στις τράπεζες, με 2 δισεκατομμύρια ήδη που έχουν γίνει, διότι έχει γίνει και δεύτερη στάση πληρωμών προς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, και σε μια κατάσταση στην οποία αυτός ο γόρδιος δεσμός θα έπρεπε να λυθεί και λύθηκε κατά τη γνώμη μου. Άνοιξε ο δρόμος με επώδυνες και σκληρές διαπραγματεύσεις, αλλά ταυτόχρονα σημεία μέσα σε αυτή τη συμφωνία, τα οποία πιστεύω ότι ο κόσμος εμπιστεύεται και τον Τσίπρα και την κυβέρνηση να αρθούν στο δρόμο της εφαρμογής τους, με την έννοια το ότι μπορούν άνετα να υπάρξουν πολιτικές που θα αντισταθμίζουν αυτά τα κοινωνικά επώδυνα μέτρα. Εκεί είναι το στίχημα του ΣΥΡΙΖΑ, εκεί είναι το στίχημα αυτής της κυβέρνησης, και δεν είναι στο να ανατραπεί η κυβέρνηση και αυτή η κυβερνητική πορεία. Θα αποχωρήσουν από την κυβέρνηση όσοι δεν ψηφίσουν? Δεν κάνω εγώ ποτέ υποδείξεις σε συναδέλφους και συντρόφους με τους οποίους βαδίσαμε όλο αυτό το δρόμο, και είμαι σχεδόν σίγουρος πως μέσα από τις ιδιόρυθμες άκρως δημοκρατικές διαδικασίες που έχουμε ο ΣΥΡΙΖΑ θα συνεχίσουμε να πάμε. Αν ο Λαφαζάνης λέει ότι τα μέτρα θα τα κυρώσει ο λαός, λέει ο κύριος Λαφαζάνης, ακόμη και αν περάσουν από τη Βουλή, θα τα κυρώσει ο λαός. Εδώ θα είμαστε. Το θέμα είναι πως αυτή τη στιγμή, Τρίτη, δεν υπάρχει καμία εξαέρωση καταθέσεων του κόσμου. Δεν βρισκόμαστε σε πιο ανοιχτή ανθρωπιστική καταστροφή στην οποία οδηγούμασταν από την απίστευτη σκληρότητα τιμωρητικής υφής ενός μέρους ηγετικού των στελεχών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά μέσα από αυτή, μην με ρωτάτε για το αν έχουμε εξασφαλίσει, εγώ σας λέω κάτι πιο σοβαρό, επιτρέψτε μου, δεν θα μιλήσω για διαδικασίες, επιτρέψτε μου να σας πω, μέσα στην Ευρώπη δημιουργήθηκαν ρογμές και τέθηκαν επί της ουσίας τα ζητήματα πάνω στο τραπέζι. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Ο πρωταγωνιστικός ρόλος του ελληνικού λαού με το δημοψήφισμα και της ελληνικής κυβέρνησης που εκπροσώπησε αυτή την αντίσταση στις στρατηγικές της λιτότητας θα φανεί τώρα και κυρίως θα φανεί στο μέλλον. Με αυτή την έννοια, ας μην βιάζονται όσοι θεωρούν ότι τα πράγματα είναι άσπρο μαύρο και ότι ο λαός θα... δεν θα ανταποκριθεί και δεν θα δείξει μια σοφία την οποία και μέχρι τώρα έχει δείξει. Κύριε Υπουργέ, ο κύριος Λαφαζάνης καλεί τον Πρωθυπουργό να πάρει πίσω τη συμφωνία πριν ληφθούν οριστικές αποφάσεις. Αυτά τα συζητήσατε προηγούμενα με τον Παναγιώτη. Ό,τι είχατε το ρωτήσατε και σας απάντησε. Εγώ απαντάω στα δικά μας. Η δήλωση αυτή του κυρίου Λαφαζάνη. Ανησυχεί περισσότερο αυτή η δύσκολη και κακή συμφωνία, την οποία όμως θα στηρίξουμε. Και το ξέρει και ο Πρωθυπουργός. Ξέρετε πολύ καλά ότι μέχρι τις 6 ώρα το πρωί υπήρχε επί της ουσίας ρήξη. Πήρε ευθύνη, θα πάρουμε όλοι μαζί ευθύνη να στηριχθεί μια συμφωνία στην οποία θα πρέπει να βρεθούν τα κοινωνικά αντίμετρα που να δώσουν μια προοπτική στον κόσμο και να μην οδηγηθεί σε παραπέρα ανθρωπιστική κρίση. Αυτό το έχουμε υποχρέωση να το κάνουμε δια της αποδράσεως
δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα. Σε κυβέρνηση εθνικού σκοπού, κύριε Υπουργέ. Τα καταλάβατε όλα.